2, 3. Πάμε Μύκονο! Γεια, αυτή είμαι εγώ και σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στα γενέθλιά μου στη Μύκονο! Πρόβλημα. Καλά είναι αυτή η συμπεριφορά. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Σε αυτό το vlog η Τατιάνα θα γκρινιάζει πάντα. Αυτό θέλω. Δεν γκρινιάζω. Πάμε να περάσουμε καλά. Να ξεφαντώσουμε. Και να ακούμε Τατιάνα να παραπονιάται και να καίγεται. Πάμε Μύκονο. I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys, follow my... Μαντέψτε ποια έχει γενέθλια αύριο. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι. Δεν είδατε το υπόλοιπο. Φιλήστε, φιλήστε. I don't want to see you cry. Mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Mommy, go. Πανέμορφη σύρο. Ποια είναι? Η πανέμορφη Σύρος. Αχα. Είναι πανέμορφη για πολλούς λόγους, αλλά κυρίως γιατί είναι και ο πατέρας του παιδιού. Βεβαίως. Ναι, δεν το ξέρω. Παρακαλούμε για οδηγείο εξπάτων. Θα γκαράζ νούμερο 3 και 5 με προορισμό. Θα φροντίσω να το μάθω. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. Cry, I know you have been loving me more than ever. Για χατήρι σου ξημερώνει. Βγαίνει πουλιά, βγαίνει αυγερινός. Cry, I know you've been hurting you every day. Cry, but don't be afraid, cause you really don't mind. Εμείς ήρθαμε για νερό, κανονικά εδώ. Κάνουμε δώρα, στη Μύκονο είμαστε. Εμείς ήρθαμε για νερά, επίσης εμείς. They say Mike's about to blow though. Tell me something that I don't know. With the crowd bouncing like bogles. You can come on the tour bus, just please no photos. But they're out like Somo. Cause we be going off on the off nights. Cause I've been on every single song I put my pin on now. They don't know, or maybe they starting to. Cause I work so hard that it's hard to lose. Top spot, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Και αφού φτάσαμε αισίως σε βίλα μας, δεν ξέρω τι έχει το πρόγραμμα. Η ώρα είναι... Ναι, θες να έρθεις? Ναι. Τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε τώρα? Ναι. Τώρα θα κάνουμε... Ζουζάκι. Α, μπράβο, ναι. Θα φάμε κάτι. Θα ξαπλώσουμε λιγάκι. Πάλι θα ξαπλώσουμε. Όχι, δεν θα ξαπλώσουμε καθόλου. Δεν έχει Σήμερα ύπνο. 3 μέρες δεν έχει ύπνο. Δεν έχει ύπνο. Τέλος, φεύγω. Δεν έχει ύπνο 3 μέρες. Σήμερα έχω και... Βασικά όχι, αύριο έχω γενέθλια. Οπότε θα τραβήξω σήμερα όλη την ημέρα και αύριο. Εμείς θα κάτσουμε σύνολο 3,5 μέρες. Εγώ θα τραβήξω τις 2. Είμαι πολύ χαρούμενη που κατάφερα να έρθω στην Μύκονο. White girl, but the curves are crazy, and she up all night like Adderall. She like sushi too, we compatible. And these other guys average, so they mad to know, cause I'm ill like a dragon roll. Got cover girls in my room, but they don't need no makeup though. They just trying to party, live too fast to take it slow. Got summer flings and these summer things, but we just making memories. Just promise you'll remember me in that time when I met you in the summer.
Καλό. Μαλλί. Γενεθλιακό. Φόρεμα. Πώς μπορώ να το δείξω το φόρεμα? Και κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο βράδυ της Μυκόνου. Χάλια. Να έρθετε παιδιά, σας το συνιστώ. Θα τα πούμε αύριο. Καλή νύχτα. Καλημέρα λοιπόν. Μέρα δεύτερη. Αυτά είναι τα λόγια. Έτσι. Πονοκέφαλο εδώ εκεί. Και εδώ το breakfast του ξενοδοχείου μας. Τουλάχιστον έχουμε καφέ. Άρλα πρωτεΐν. Σε λίγο θα πάμε για μπάνιο. Και ξυπνήσαμε καλά. Αυτά. Για αυτή τη στιγμή πάμε θάλασσα. Πάμε να πλατσουρίσουμε το καλαράκι μας. Να πλατσουρίσουμε τα καλαράκια μας.